Άντε ξανά. Να πούμε κάτι λιγάκι. Να πάμε και να πούμε χι. Οκ. Καλώς ήρθατε παιδιά σε ένα ακόμη βιντεάκι που παίζουμε αγώνα στο PC3. Δείτε το όλο, κάντε ένα subscribe και like και γράψτε κάτω στα σχόλια τι άλλο θέλετε να κάνω. Και είναι από την κάμερα πάλι. Λοιπόν, ξεκινάμε. Μπορεί να εντός και ακόμη δεν αρχίσαμε. Πέρασα όλους εδώ ξαφνικά πέρα. Τρίτος πήγα. Τρίτος. Τι περάσει. Αυτό το φοβείο αξίζει να το αγοράσουμε. Λοιπόν, δεν πέτασε. Το μεγάλο το μπιζέλο. Είναι ευθεία το εδώ. Λοιπόν, τώρα ο Πνάνη θα τερματίσει, θα τερματίσει την πρώτο αγώνα. Αν θέλετε παιδιά και άμα δεν τελειώνετε να δείτε όλο το βίντεο, θα κάνουμε και μέχρι το τέλος του αγώνα. Αλλά άμα αντέχετε, εσείς θέλετε, γράψτε κάτω στα σχόλια. Όπα, συγγνώμη παιδιά. Τέταρτος. Συγγνώμη. Πόσο αγαπηγαίνει, τι ανάπτυξη είναι αυτή. Να, το τρίτο τώρα. Φτάνει και δείτε. Πού πηγαίνει, τρίτος. Εδώ είμαστε τρίτη τώρα, να εκεί, δηλαδή εδώ πάνω είμαστε τρίτη στα 6. Δεν βγαίνουμε 300. Γράψτε κάτω στα σχόλια αν θέλετε να ξαναμπούμε. Σας θυμηθείτε, τεράστια. Θα τραβήξουμε όλη την πίστα, δεν θα το κολλήσουμε στο μισό. Στα δεν λέω. Όλη την πίστα θα τραβήξουμε, αλλά άμα θα αντέξετε, γιατί πρέπει να βάλετε και εγγραφή. Πρέπει να δείτε όλο το βίντεο. Κάτι κάνω. Δηλαδή θα με ξαναπεράσει. Μαγκέτα μου, εγώ τρίτος, δεν βλέπω τους άλλους. Άναψε κάτι. Φέρνει. Ανταλλάχτηκα. Αν θέλετε γράψτε κάτω στα σχόλια τι άλλο αυτοκίνητο, κάτω στα σχόλια, όπως το λέμε, κάτω στα σχόλια, τι άλλο αυτοκίνητο, θα σας στείλουμε εμείς φωτογραφίες, τι άλλο αυτοκίνητο θέλετε να κάνουμε. Και θα μας στείλετε φωτογραφία κάτω στα σχόλια. Αν έχετε φτάσει μέχρι στο σημείο αυτό, γράψτε κάτω στα σχόλια αυτοκίνητο. Γράψτε κάτω στα σχόλια αυτά τα κόκκινα φώτα, πώς χωρίζονται. Αυτοκίνητα. Γράψτε κάτω στα σχόλια. Θα βγω τρίτος, δεν με περνάει κανένα. Λοιπόν τώρα παιδιά πάμε. Έξω, πράσινη και δόξη. Γιάννη, κόβε σιγά σιγά, θα κλείσουμε τώρα. Δεν θα κόβω. Γιάννη, θα κλείσουμε το βιντεάκι τώρα.
Δεν πειράζει, εγώ δεν κόψω ταχύτητα. Δεν κόψω ταχύτητα. Να άκουσα να film. Για να δει το βιντεάκι να τελειώνει έτσι. Ωραία. Κάνε με drift, πάτα ο μικρόν και stop. Και παιδιά, κάπου εδώ τελειώνει αυτό το βίντεο. Γεια σας παιδιά!